Αυτό είναι το iPad 3. Το μαρισουλίνι μου. Συγγνώμη, κάτι έγινε με την κάμερα. Το μαύρο κουμπάκι που βλέπετε είναι το χαμηλώνω και δυναμώνω. Και από εδώ είναι για να το κλείσετε ή να το κλειδώσετε. Η θήκη για την κάμερα και η θήκη για τα ακουστικά. Είναι το iPad 3, 16 GB, του Wi-Fi συν cellular. Έχει. Μπορεί να είναι και το iPad 2. Μπορεί και αυτό.